Η Κατερίνα ετοιμάζεται για το ρόλο της στο «Ρωμαίος και Ιουλιέτα». It's showtime, folks. Φύγε, παιδί μου. Φέρε μια πορτοκαλάδα, ρε. Αυτός εκεί, σ' αρέσει? Τι μου έπαιξε μου, μωρέ, λέγε γιατί θα τον χάσουμε, σ' αρέσει? Ναι. Αχ, με έσκασες πια. Με έσκασες. To be Βρώμιο. or not to be. Ιδούγε πολύ. Στέλλα, φύγε. Στέλλα, κρατάω μαχαίρι. Γιατί δεν φεύγεις! Γιατί! Αγάπη μου. Ζήσε το όνειρο των παιδιών. Καθημερινά στις 15 Μαΐου. Εδώ στον Αλφα. Dream Show. Η παράσταση αρχίζει.